μια πουτάνα, ο Κρήτος, γαμιότανε μέσα στο σπίτι του και αποφάσισε να πάει στον Ολυμπό για να ξεσχιστεί με τους θεούς. Έτσι μια μέρα λοιπόν γαμήθηκε μαζί με την οικογένειά του, που την είχε σκοτώσει εδώ και 5 χρόνια. Έτσι το γαμισιάρικο πουτανάκι, το Ολύμπου, αποφάσισε να γαμίσει. Κάτι με πέτυχε, ρε πίστη μου. Αχ, με γαμάνε, βοήθεια Κρήτος. Σου ξέσκιζα, βοήθεια. Πρέπει να σηκωθώ, Καριόλης. Πρέπει κάτι να κάνω για αυτή τη δουλειά. Προχωράω μπροστά με το κεφάλι σηκωμένο. Ο Κρήτος ήταν μέσα σε μια κουρασιέρα μαζί με τους φίλους του. Και πήγαιναν και προχώραγαν και σκισκιζόντουσαν μέχρι που μια μέρα συνάντησαν την Αθηνά. Μωρή καράφλα, κοίτα εδώ μωρή καράφλα, να σου ξεσκίσω, Καριόλα, γάμω το σπιτικό σου. Γάμισου μόλι πουτάνα, θες και ξύλο, θα σε γάμισω, θα σου χώσω το σπαθί στον κόλο, Καριόλα. Γιατί έχεις έλλειψη πούτσας. Το κατάλαβες μωρή Καριόλα, θα σου το χώσω στον κόλο. Εύχομαι να σου μαραθεί και να σου πέσει. Το κατάλαβες, όταν σου πέσει δεν μπορείς να τυχώνεις. Λοιπόν, τώρα γαμιέμαι και τον παίρνω άδεια. Φορά ένα πούτσα από στρατιώτες. Κατάλαβες. Όταν σου γαμίσω αυτό που ξέρεις. Τώρα θα δούμε πούστη. Θα σου γαμίσω όλα τα κολόπεδα. Γαμώ το σπίτι σας. Τώρα χαμός θα γίνει. Μπουρδέλο. Πουτάνες.